Για το Εκβέργη μας έχουν στήσει ένα πάρα πολύ όμορφο μπουφέ με πάρα πολλά ελέσματα, υλικά, αλμυρά, ορεκτικά, πάρα πολλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Ιωαννίδη που είχε το κουράγιο να τα διαβάσει όλα. Και θέλουμε να μας πει και ο πρόεδρος της Νέας Μαγείρων τη γνώμη του για το μπουφέ που βλέπει. Δεν θα πω το γνώμη μου για το μπουφέ που βλέπω, θα πω τη γνώμη μου για όλους τους μπουφέδες και να εκφράσω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από τη Νέα Μαγείρων για τις σχολές που συμμετέχουν, για τους μαθητές, για τους καθηγητές, το διοικητικό προσωπικό, γιατί πραγματικά αντιλαμβανόμενοι το τι θέλουμε να κάνουμε με το Great Cuisine, με το GRE, με το ελληνικό φαγητό, με τη νέα εμφάνιση, πολύ σύντομα, σε μεγάλο βαθμό έχουν συλλάβει την ιδέα. Βλέπουμε και εκτιμούμε και απογραζόμαστε ποιες είναι οι σχολές μέσα από το στίβο μάχης, γιατί εδώ είναι στίβος μάχης. Δεν είναι ούτε διαφήμιση στη τηλεόραση, ούτε προσπέκτους. Είναι στίβος μάχης. Εδώ φαίνεται η δουλειά που κάνουν οι σχολές. Η δουλειά και το επίπεδο των σχολών, με τους καθηγητές που επιλέγουν, με τις πρώτες ύλες, με τον χρόνο που διαθέτουν, γιατί δεν είναι εύκολο να μεταφερθούν ούτε από την Πάτρα, ούτε από την Καλαμάτα, ούτε από την Αθήνα, το πουθενά, όλα αυτά τα πράγματα που ήρθαν με πολύ κόπο, με πολύ μεράκι και είναι πραγματικά συγκινητικό. Ο στόχος είναι το Great Cuisine να ξεκινήσει άλλα και μετά από την εκπαίδευση, να γίνει μάθημα. Οι νέοι, το νέο αστυνομικό κύκλο να μπορεί να ακολουθήσει αυτή την ιδέα και να είναι αυτοί που θα την μεταφέρουν στα πέραντα της γης. Να ξέρετε ότι είναι ένα πολύ μεγάλο project που σας ανήκει και να το βρείτε μπροστά σας. Θα το υποσχόμεθα σαν λέσχη ότι θα είμαστε δίπλα. Παράλληλα, στους καθηγητές, πολλά συγχαρητήρια. Είναι υψηλής τεχνικής, είναι κάτι που θα δώσει σε όλους τη δύναμη για να έρθουν στις σχολές που έχουν κάνει αυτά τα πράγματα. Εμάς μας αρέσουν τα πολλά έργα, όχι τα πολλά λόγια. Θαυμάζουμε, εκτιμούμε και συγχαίρουμε τα έργα. Μπράβο σε όλους σας.